Αυτό είναι ένα σαπούνι Dubai Chocolate και μυρίζει πραγματικά σε σοκολάτα. Έλα να δούμε πώς κόβεται. Αυτή είναι η μπάρα σαπουνιού, όπου είναι έτοιμη, έχει σφίξει και πάμε να την κόψουμε. Το σαπούνι χρειάζεται να κοπεί σε δύο σημεία. Ένα είναι στη μέση και το άλλο είναι να κοπεί σε φέτες το σαπούνι. Για αρχή το τοποθετούμε σε αυτό εδώ το σημείο, όπου θα μας κόψει το σαπούνι ακριβώς στη μέση. Και πάμε τώρα να το κόψουμε σε φέτες. Δείτε τι όμορφα σχέδια έχει. Το σαπούνι έχει κοπεί σε φέτες και τώρα το παίρνουμε και θα το τοποθετήσουμε στα ράφια ορίμανσης, όπου θα μείνει εκεί πέρα για τουλάχιστον ένα μήνα για να οριμάσει. Κάπως έτσι είναι το σαπούνι, το οποίο έχει κοπεί σε φέτες. Μετά από ένα μήνα, αφού έχουν τοποθετηθεί στα ράφια ορίμανσης, το σαπούνι μας θα είναι έτοιμο για να χρησιμοποιηθεί. Είμαι ο Στάθης Τοπαλίδης από την εταιρεία Σπιτικό by Τοπαλίδης και ακολούθησέ μας για να μάθεις τα πάντα γύρω από το φυσικό χειροποίητο σαπούνι.